Θίελα Ροδονιάς και Παγκρατιακός γιόρτασαν μαζί την άνοδό τους από την Α κατηγορία Φθιώτιδα στην Α1. Οι δύο ομάδες αναμετρήθηκαν στο γήπεδο Ροδονιάς σε φιλικό παιχνίδι που είχε χαρακτήρα φιέστας, αφού μετά το τέλος του η Ένωση Ποδοσφαιρικών Σωματείων του Νομού με τον πρόεδρό της Δημήτρη Κουτρουμάνο πραγματοποίησαν την απονομή των κυπέλων και των μεταλλίων. Η Θίελα κατέκτησε τον τίτλο του πρωταθλητή στον δεύτερο όμιλο της κατηγορίας και ο Παγκρατιακός στον τρίτο. Για μας ήταν κάτι πρωτόγνωρο φέτος. Συνέβη μετά από 4 χρόνια ακριβώς από την άνοδο την προηγούμενη που κάναμε στην Α κατηγορία. Πήγαμε τώρα στην Α1 που δεν έχει ξαναγίνει ποτέ για το δικό μας το μικρό χωριό αυτό και για την ομάδα. Τώρα τα πράγματα είναι δύσκολα βέβαια στη συνέχεια, αλλά ο στόχος μας δεν ήταν από την αρχή. Σας το είχαν πει και τα παιδιά και ο προπονητής δηλαδή σε προηγούμενες συνεντεύξεις. Δεν ήταν για να βγούμε στην Α1 κατηγορία, αλλά τα αποτελέσματα μας πηγαίναν έτσι και η εμφάνιση της ομάδας ήταν τέτοια που στο τέλος έγινε ένας πόθος, ας πούμε, για να βγούμε και εμείς στην κατηγορία και να ακουστεί το δικό μας το μικρό χωριό αυτό. Καιρός ήταν, ταλαιπωρήθηκε αρκετά χρόνια. Καιρός ήταν να ξαναβρει το δρόμο του. Πιστεύω καλά πήγαμε. Από το τίποτα πριν 3 χρόνια ήμασταν έτοιμοι για διάλυση. Βάλαμε ένα στόχο να σωθούμε τον πρώτο χρόνο και τον τρίτο χρόνο να κάνουμε πρωταθλητισμό. Όχι αυτός σκοπός η άνοδο, αλλά να κάνουμε πρωταθλητισμό. Το καταφέραμε. Και όλα καλά. Θα κάνουμε ένα προγραμματισμό. Πιστεύω ο κόσμος θα βοηθήσει. Πριν ξεκινήσουμε, κάνουμε και τέτοια, θα φωνάξουμε κάποια άτομα, τι μπορεί καθένας να μας βοηθήσει. Είναι κάποια παιδιά παλιά που παίζανε στην ομάδα και θέλουν να γυρίσουν πάλι στην ομάδα. Φυσικά χωρίς αμοιβές τέρμα αυτό έχει τελειώσει. Λεφτά στους ποδοσφαιριστές. Ό,τι είναι. Για την πλάκα τους και αυτή, την πλάκα μας κι εμείς. Στο φιλμ του φιλικού αγώνα, ο Παγκρατιακός επικράτησε με σκορ 3-0. Στο 20 οι γηπεδούχοι έχασαν την ευκαιρία να ανοίξουν το σκορ όταν ο Ταμπακολόγος απέκρουσε εντυπωσιακά την κοντινή κεφαλιά του Γιώτη. Στο 23 ο Λαΐνας για τον Παγκρατιακό με μακρινό σουτ σημάδεψε το αριστερό δοκάρι του Τζίμα. Νέο δοκάρι για τους φιλοξενούμενους στο 37 μετά από σουτ του Ντούσγου και στο επόμενο λεπτό τρίτο δοκάρι στο μάτς για την ομάδα του Παναγιώτη Αλεξίου μετά από προσπάθεια του Παπαδήμου. Ο Παγκρατιακός έκανε το 0-1 στο 43 με κεφαλιά του Παπαδήμου έπειτα από τη σέντρα του Μιχαλόπουλου. Στο ξεκίνημα του δεύτερου ημιχρόνου και συγκεκριμένα στο 48, ο Παπαδήμος σούταρε η μπάλα στο δοκάρι και στη συνέχεια της φάσης ο Ορέστης Τσιγκόλης έγραψε το 0-2. Στο 67 ο ίδιος παίκτης έφτασε κοντά και στην επίτευξη ενός δεύτερου προσωπικού τέρματος, αλλά ο υφαντής του είπε όχι και στο 73 ο Μιχαλόπουλος μπήκε στην περιοχή της Θίελας και διαμόρφωσε το τελικό 0-3. Από πέρσι που μαζευτήκαμε, έγινε η συνένωση Πανθεωτικού και Παγκρατιακού, βάλαμε ένα στοίχημα πενταετίας και το οποίο έχει στόχο η ομάδα να τερματίσει στην τετράδα των καλύτερων ομάδων της Φθιώτιδας. Βήμα-βήμα ανεβαίνουμε σκαλί-σκαλί και πιστεύω θα το πετύχουμε. Σκληρή δουλειά, παιδιά από το Παγκράτη και γενικά από την πόλη της Λαμίας. Προσπαθούμε να κάνουμε ένα ομοιογενές σύνολο και όχι πολλά λόγια, δουλειά, τίποτα άλλο. Το καλοκαίρι πιστεύω θα προσθεθούν και άλλοι παράγοντες οι οποίοι θα βοηθήσουν. Και γιατί η κατηγορία που παίζουμε τώρα πλέον είναι πιο ισχυρή και θα έχει περισσότερες απαιτήσεις. Νιώθω πάρα πολύ μεγάλη ευχαρίστηση, νιώθω πολύ χαρούμενος και πιστεύω και τα παιδιά όλα που έχω στην ομάδα μου και τον πρόεδρο αξίζουν θερμά συγχαρητήρια, διότι αυτό που κάναμε ήταν ένα κατόρθωμα. Θα ήθελα να ευχαριστήσω όλα τα παιδιά για τη συνεργασία που έχουμε αυτά τα χρόνια και ειδικά τον πρόεδρο που το αξίζουν πάρα πολλά συγχαρητήρια. Η Θίελα Ροδονιάς θα αγωνιστεί για πρώτη φορά στην ιστορία της στην Α1 Φθιώτιδας, ενώ ο Παγκρατιακός επιστρέφει αφού ολοκλήρωσε το αγροτικό του στην Α κατηγορία. Κάνουμε μια πάρα πολύ καλή χρονιά. Ο Παγκρατιακός είναι μια πολύ μεγάλη ομάδα. Εδώ, ιδιαίτερα σε τοπικά πρωταθλήματα. Το μυστικό είναι ότι υπήρχε ένα κράμα, έτσι, ένα πάντρεμα παλιών και νέων ποδοσφαιριστών. Έχει πολύ ταλέντο η ομάδα και έχει και πολύ καλούς μικρούς ποδοσφαιριστές σε ηλικία. Με πολύ καλή διοίκηση, με ένα πολύ καλό προπονητή και χωρίς ποτέ κανένας να μας πιέσει για το αποτέλεσμα. Ήρθε αυτό που βλέπετε, μια ομάδα συγκροτημένη, πειθαρχημένη, με ένα πολύ καλό διοικητικό συμβούλιο που έχει πολύ μέλλον.
ξεκινήσαμε για πλάκα και για την παρέα και σιγά σιγά είδαμε ότι... Ναι. Και σιγά σιγά είδαμε ότι μπορούμε να στοχεύσουμε σε κάτι ψηλότερο. Ήρθαν οι επιτυχίες και φτάσαμε στον τίτλο. Από εκεί και πέρα, εμείς σαν πιο παλιοί θα προσπαθήσουμε να είμαστε κοντά του. Ο προπονητής θέλω να πιστεύω ότι θα είναι και αυτός, γιατί όλοι μαζί τα καταφέραμε και ειδικά ο προπονητής έχει 2 τίτλους από ό,τι ξέρετε, και από τη Β στην Α και από την Α στην Α1. Και ελπίζουμε, αν όλα πάνε καλά, να σταθούμε τουλάχιστον αξιοπρεπώς στην Α1, έτσι και κατέβουμε. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον Πρόεδρο, γιατί μας μετέφερε την τρέλα του, τον προπονητή, γιατί έκανε υπομονή με εμάς, και σίγουρα τη γυναίκα μου και το γιο μου που γεννήθηκε πριν από 20 μέρες. Σίγουρα ήμασταν πιο δυνατοί στο τέλος, πιο πολύ ψυχή. Όπως είπε και ο κουμπάρος μου και συμπαίκτης μου, ο Τόλης, ο Κολοβός. Ξεκίνησαμε μια παρέα, μέσα από την παρέα μπαίναν και άλλα άτομα. Με την ψυχή του Πρόεδρου και την τρέλα του και του προπονητή μας, σιγά σιγά βγάζαμε κάθε παιχνίδι διαφορετικούς στόχους και στο τέλος ήρθε η άνοδος στην Α1. Η επόμενη μέρα σίγουρα θα είναι πιο δύσκολα, θέλει μεγαλύτερη προσπάθεια. Εμείς οι μεγαλύτεροι θα βοηθήσουμε περισσότερο τους πιο μικρούς. Έχει υλικό η ομάδα, θα κάνουμε κάποιες προσθήκες, πιστεύω, ακόμα ο Πρόεδρος, και θα δούμε τι θα γίνει. Στη Θήλα Ροδονιάς ελπίζουν να ολοκληρωθούν οι εργασίες για την κατασκευή των αποδυτηρίων, ώστε η ομάδα να χρησιμοποιήσει τη φυσική της έδρα στο πρωτάθλημα, το επωνομαζόμενο Lala Stadium. Αυτό βγήκε μέσα από κάποιους φίλους και ήταν και μια δικιά μου ιδέα βέβαια στην αρχή. Επειδή το χωριό το δικό μας παλιά το λέγαν Λάλα, το ονομάζαν Λάλα, αλλά στη συνέχεια το δώσαν το όνομα Ροδονιά. Οι πιο πολλοί όμως μας ξέρουν εμάς σαν λαλιώτες, όχι ροδονιώτες, και σαν λαλιώτες, και λέμε άντε το ονομάσουμε Lala Stadium, έτσι χαριτολογώντας δηλαδή. Πάντως το Lala Stadium θα πρέπει να αποκτήσει αποδυτήρια. Όπως βλέπετε και εσείς εκεί, δεν ξέρω αν τραβήξατε στην προηγούμενη εικόνα, μας λείπουν τα αποδυτήρια για να μπορέσουμε να παίξουμε δηλαδή στο γήπεδό μας, να είναι εργονομικό το γήπεδο και να δίνουμε τα παιχνίδια εδώ στο δικό μας γήπεδο μετά από 4 χρόνια που σας είπα, γιατί ο κόσμος διψάει εδώ πέρα για να δει την ομάδα. Τους αρέσει βέβαια που ανεβήκαμε. Οι υποχρεώσεις είναι πολλές τώρα από εδώ και πέρα. Η επόμενη μέρα θέλει πολύ συγκέντρωση, θέλει προγραμματισμό. Θα δούμε, τα βάλουμε όλα κάτω. Πιστεύω ότι θα τα καταφέρουμε στο τέλος. Θέλει όμως αρκετό τρέξιμο. Συγκινητική στιγμή για τους ανθρώπους του Παγκρατιακού η στιγμή της αλλαγής του τερματοφύλακα Παναγιώτη Ταμπακολόγου, ο οποίος στα 50 του χρόνια αποφάσισε να κρεμάσει τα γάντια του, αφού πρόλαβε να αγωνιστεί ως συμπαίκτης με το γιο του. Το μόνο που έχω να πω είναι ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ σε όλα τα παιδιά, που ειδικά φέτος με κάνουν εμένα πολύ περήφανο. Είναι ότι ήταν το καλύτερο δώρο που μπορούσαν να μου κάνουν, γιατί ήταν το τελευταίο παιχνίδι σήμερα. Σε ηλικία? 50. Και η ευχαρίστηση μου ήταν που μπορούσα με το γιο να παίξω μαζί. Είμαι συγκινημένος, γιατί πάνω απ' όλα ήμασταν μια οικογένεια. Δεν την είδα σαν ομάδα, μόνο σαν οικογένεια. Αυτά. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στα παιδιά που μου κάνανε περήφανο. Απλά έχω μάθει να λειτουργώ σαν ερασιτέχνης, όχι επαγγελματίας, να δένουμε με τα παιδιά. Το όνειρό μου ήταν να δω μαζί με το γιο μου και τα υπόλοιπα παιδιά να είναι ευτυχισμένα, χαρούμενα και να μέσα στο γήπεδο. Να μην είναι κάπου άλλο. Με αυτό το σκεπτικό αποκτήσα τρομερή δύναμη και όσο έβλεπα τα παιδιά αυτά αγωνιζόταν με πάθος και ψυχή, ήμουν αναγκασμένος σαν πατέρας να δίνω ακόμα περισσότερα για να κάνω ευτυχισμένα τα παιδιά. Τέλος, η διοίκηση του Παγκρατιακού βράβευσε για την πολυετή προσφορά του στο Σύλλογο τον Γιάννη Κορέτζελο και τον πρόεδρο της Ένωσης Δημήτρη Κουτρουμάνο για την ποιοτική αναβάθμιση του φοιτητικού ποδοσφαίρου.